Τα συστημικά ΜΜΕ και οι οπαδοί της πολιτικής ορθότητας προσπαθούν να μας πείσουν ότι ανεβαίνει η ακροδεξιά. Πού ήταν δηλαδή η ακροδεξιά και τώρα ανέβηκε? Ξαφνικά γίναν οι Ευρωπαίοι πολίτες ακροδεξιοί, γίναν ναζιστές. Αυτό που ονομάζουμε ακροδεξιά δεν είναι παρά ο απελπισμένος πολίτης της Ευρώπης που οι ασπόνδυλοι ηγέτες της προσπαθούν να τον πείσουν να γίνει μειονότητα στην ίδια του τη χώρα. Δεν είναι ξενοφοβικός ο Ευρωπαίος. Απλώς θέλει η Μασσαλία να είναι Μασσαλία και όχι Ισλαμαμπάντ. Και η Αθήνα επίσης. Το βρίσκω απολύτως λογικό. Είναι η πρώτη φορά στην παγκόσμια ιστορία που κράτη υφίστανται εισβολή και ταυτόχρονα χρηματοδοτούν τον εισβολέα τους. Και επειδή μιλάω πάντα έξω από τα δόντια, το πρόβλημα δεν είναι οι μετανάστες ως άτομα, αλλά το Ισλάμ. Το Ισλάμ είναι ένα νομικό, πολιτικό και στρατιωτικό σύστημα με το καμουφλάζ της θρησκείας, απολύτως ασύμβατο με τις αξίες και τον πολιτισμό της Ευρώπης. Η Ευρώπη κατάφερε να γίνει μια μετριοπαθής, ανεκτική, ελεύθερη κοινωνία μετά από πολλούς αιώνες αγώνων και πολλούς ποταμούς αιμάτων. Δεν θα αφήσουμε να ξαναμπεί ο θρησκευτικός μεσαίωνας από την πίσω πόρτα. Δεν ευθύνεται η Ευρώπη για τα κοινωνικά και οικονομικά αντίεξοδα του Ισλάμ. Όταν έχεις τον μισό πληθυσμό της γυναίκες εκτός παραγωγικής διαδικασίας, θα βλέπεις συνέχεια την πλάτη των άλλων πολιτισμών. Όταν κάθε Ισλαμική οικογένεια αποκτάει κατά μέσο όρο 5 παιδιά και δουλεύει, αν δουλεύει, μόνο ο πατέρας, τα κομμάτια της πίτας θα είναι μικρά. Και κάτι ακόμα που είναι ένα θέμα ταμπού. Όταν η πρακτική της αιμομιξίας διαιωνίζεται, το 70% ας πούμε των γάμων στο Πακιστάν γίνεται μεταξύ πρώτων εξαδέλφων. Θα έχεις πληθυσμό γενετικά υποβαθμισμένο, με σωματικές και ψυχικές αρρώστιες. Δεν έχω καμιά ευθύνη γι' αυτό και δεν έχω καμιά διάθεση να το λουστώ. Η χώρα μου είναι το ευρύτερο σπίτι μου. Το προνοιακό σύστημα επίσης, το οποίο χρηματοδοτεί τους εισβολείς, είναι η ιδιοκτησία των Ευρωπαίων. Εμείς το πληρώνουμε. Και στο σπίτι μου εγώ θα αποφασίσω ποιος θα φιλοξενείται και για πόσον χρόνο και πώς θα φέρεται όσο μένει εκεί. Αυτό δεν είναι ακροδεξιό. Είναι η κοινή λογική, είναι το ένστικτο επιβίωσης που ξυπνάει τώρα στους λαούς της Ευρώπης. Βέβαια κάποιες φορές ανακατεύεται και με επικίνδυνα ιδεολογήματα επικίνδυνων λαϊκιστών. Αλλά αυτό είναι το κόστος όταν οι σοβαροί υποτίθεται πολιτικοί δεν προβλέπουν και αυτούς που προβλέπουν το σύστημα τους εξοβελίζει. Ας θυμηθούμε τον Enoch Powell.